Πάμε στην εντυπωσιακή βασιλική του Αγίου Αποστόλου Παύλου. Εκτός των τυχών λέγεται, γιατί είναι έξω από τα τείχη της Ρώμης. Εδώ βρίσκεται ο τάφος του Αγίου Αποστόλου, του Αποστόλου Παύλου. Για να το δούμε, φαίνεται τεράστια. Μπαίνουμε λοιπόν σε μία από τις αρχαιότερες και τις πιο εντυπωσιακές εκκλησίες της Ρώμης, τον Άγιο Παύλο εκτός των τυχών. Λέγεται έτσι γιατί είναι έξω από τα τείχη της πόλης της Ρώμης. Η βασιλική ιδρύθηκε πάνω από τον τάφο του Αποστόλου των Εθνών, του Αποστόλου Παύλου. Είναι όντως επιβεβαιωμένο από την αρχαιολογική σκαπάνη και την επιστημονική έρευνα που έγινε και τεκμηρίωσαν έτσι την παράδοση αιώνων ότι εκεί βρισκόταν όντως το ταφικό μνημείο του Αποστόλου Παύλου. Η ανασκαφική έρευνα λοιπόν έγινε το 2002 και το 2003 στο ναό, αλλά και γύρω από αυτόν, και ανακάλυψε τη μαρμάρινη σαρκοφάγο που σήμερα βρίσκεται στην αρχική της θέση κάτω από την Αγία Τράπεζα. Το χώρο είχε διαμορφώσει ο αυτοκράτορας Θεοδόσιος το 395. Για να φαίνεται η σαρκοφάγος κόπηκε ένα τμήμα του τοίχου από κόκκινα τούβλα που είχε χτιστεί αργότερα. Μέσα στη λευκή λοιπόν μαρμάρινη σαρκοφάγο, εκτός από τα οστά, βρήκανε και κόκκους από λιβάνι, αλλά και υπολείμματα από δύο λινά υφασμάτινα που είχαν τυλίξει με αυτά το σώμα του Αποστόλου Παύλου. Αυτά είναι ενδεικτικά της σπουδαιότητας του ανθρώπου που έχει ταφεί. Εκτός από την παράδοση, την πεποίθηση των χριστιανών ότι εκεί βρισκόταν ο τάφος του Αποστόλου Παύλου, μαρτυρούσε και η επιγραφή που είναι πάνω από τη σαρκοφάγο και γράφει Πάουλο Αποστόλο Μάρτ, δηλαδή Παύλος Απόστολος Μάρτυρας. Πάνω από τον τάφο του Αποστόλου υπήρχε αρχικά ένα παλαιοχριστιανικό μνημείο και ο Μεγάλος Κωνσταντίνος, κατά την πρακτική που είχε ακολουθήσει για τους χριστιανικούς τόπους τους σημαντικούς, έκτισε το 324 την πρώτη βασιλική, η οποία μετά αντικαταστάθηκε από μία μεγαλύτερη και επεκτάθηκε με τα χρόνια. Ο ναός έτυχε ιδιαίτερης φροντίδας και είναι πάρα πολύ όμορφος όπως βλέπετε, επειδή η παράδοση ήθελε να έχει χτιστεί πάνω στον τάφο του Αποστόλου και έτσι κοσμήθηκε με όλα αυτά τα εξαιρετικά έργα τέχνης. Στον τάφο του Αποστόλου λοιπόν υπάρχει ένα άσβεστο καντήλι, τη φροντίδα του οποίου έχουν οι Βενεδικτίνοι μοναχοί που έκτισαν εκεί το μοναστήρι τους τον 8ο αιώνα. Πάνω από τον τάφο, σε μια μπρούτζινη λιψανοθήκη με κρίσταλο, βρίσκεται η αλυσίδα, σύμφωνα με την οποία, κατά την παράδοση, είχαν δέσει τον Απόστολο όταν ήταν αιχμάλωτος στη Ρώμη. Στις δύο άκρες της αλυσίδας υπάρχουν δύο συστέρσια, τα νομίσματα της εποχής του Νέρονα, για να θυμίζουν ότι ο Απόστολος Παύλος μαρτύρησε εκείνη την εποχή. Και εδώ έχουν φτιάξει μια ψεύτικη παραλία πάνω στο ποτάμι, πάνω στο Ντίβερι, με κάτι ομπρέλας εκεί, κάτι πράγματα έτσι. Και κάθονται και πίνουν τον καφέ τους και λένε ότι είναι στη θάλασσα. Τώρα πάμε σε ένα τεράστιο πάρκο που λέγεται Ουρόπα. Ευρώπη δηλαδή το λένε. Και έχει κάτι φοβερά έτσι συντριβάνια μέσα και παιχνίδια για τα παιδιά και νερό και δροσούλα βασικά. Βλέπω εδώ μια τεράστια λίμνη. Τελικά εκεί είναι Waterland. Για να μπεις πρέπει να πληρώσεις 12 ευρώ εισιτήριο και 10 τα παιδιά. Αλλά δεν έχει τίποτα, κάτι παιχνίδια βλέπω. Νερού τέτοια υποτίθεται που σε βρέχουνε. Βέβαια είναι πολύ ωραία έτσι για βόλτα εδώ το παρκάκι.
και μπορείς να νοικιάσεις εδώ και θαλάσσιο ποδήλατο, να κάνεις βόλτα στη λίμνη μέσα, στη λιμνούλα και μέσα στο πράσινο και δροσούλα ωραία. Άραγμα στο γρασίδι εδώ στο παρκάκι με θέα τη λίμνη. Έχουν και κάτι αγώνες εκεί, δεν ξέρω, με κάτι ψευτογόνδολες, κάτι βαρκάκια. Ωραία, είναι όμορφα. Βέβαια ζέστη κάνει και εδώ, αλλά εντάξει, καλύτερα κάπως από μέσα από την πόλη. Και πέφτει και ο ήλιος τώρα, θα καλυτερέψει κι άλλο σε λίγο. Ωραία είναι. Δεν είναι και πολύ μακριά, είναι γύρω στις 5-6 στάσεις από το Σίρκο Μάσιμο που μένουμε. Και μπορείς να πάρεις και το λεωφορείακι. Εμείς με το λεωφορείο ήρθαμε που πάει και πιο γρήγορα. Το πατάνε εδώ οι Ιταλοί, πάει σφαίρα το λεωφορείο. Πιο γρήγορα και από το μετρό έρχεται. Water basket, πρώτη φορά βλέπω. Τόσο είναι κάτι άλλο, αλλά μάλλον για τέτοιο μοιάζει, για καλάθια μέσα στο νερό. Και όμως είναι water basket με κανό. Ωραίο. Πρώτη φορά το βλέπω αυτό. Είναι αυτό που λέμε, εγώ θέλω το χτυλίδι αγάπη μου. Ορίστε. Ορίστε. Τι λέει? Είναι κάτι ιδιαίτερο? Όχι. Επιστρέφουμε τώρα στην πόλη της Ρώμης και πάμε να δούμε μια ελληνική εντός εισαγωγικών εκκλησία. Είναι η Παναγία in Κοσμεντίν και ιδρύθηκε τον 6ο αιώνα στη μέση της ελληνικής κοινότητας στη Ρώμη. Πολύ παλιά εκκλησία του 12ου αιώνα και έχει και βυζαντινές εικόνες και ακούγονται βυζαντινοί ύμνοι στα ελληνικά. Η ονομασία της εκκλησίας in Κοσμεντίν προέρχεται από το Κοσμίδιον, ένα προάστιο της Κωνσταντινούπολης. Χρησιμοποιούταν σαν διακονείο, δηλαδή ένα μέρος που δινόταν ελεημοσύνη. Σε ένα σημείο της εκκλησίας μπορείς να κατεβείς κάτω και να δεις ένα κομμάτι όπου υπήρχαν παλιές κατακόμβες. Πολύ ενδιαφέρον μέρος και αυτό. Κατεβήκαμε λοιπόν για να δούμε τις παλιές κατακόμβες. Και εδώ υπάρχουν ταφικά μνημεία, προφανώς είναι αυτά. Και στο κέντρο η Αγία Τράπεζα όπου γινόταν κρυφά η Θεία Λειτουργία.
Εδώ είναι η κρύπτη του Αντριανού, μια μικρή κατακόμβη ας πούμε, που είχε ένα ναό και γινόταν οι λειτουργίες όταν οι χριστιανοί κρυβόταν από τους Ρωμαίους που τους κυνηγούσαν. Και πάνω ακόμα και βυζαντινούς ύμνους. Δεν ξέρω γιατί. Πολύ ωραίο είναι, έχει δροσούλα κάτω εδώ. Πολύ ενδιαφέρον.